30 Νοεμβρίου 1999. Η πρώτη ελληνική ορειβατική αποστολή για την Ανταρκτική, αποτελούμενη από τον Μιχάλη Τσουκιά, Νίκο Λίκο, Αλέκο Τσιλογιώργη, Θεόδωρο Παπαγιάννη, Θεόδωρο Φάτσι και Χρήστο Λάμπρη, μετά από μια επίμονη προετοιμασία στα βουνά της Παταγωνίας, περνάει τον Ανταρκτικό κύκλο καθώς ο ήλιος ανατέλει. Είναι η ανατολή της μεγαλύτερης σε διάρκεια ημέρας της ζωής τους, αφού ο ήλιος θα δύσει πάλι όταν ξαναπεράσουν τον ίδιο κύκλο στο ταξίδι της επιστροφής τους. Πλησιάζοντας τις ακτές της Ανταρκτικής, τα σύννεφα διαλύονται και το θέαμα είναι εκπληκτικό. Τεράστιες εκτάσεις με επιπλέοντες πάγους. Το ταξίδι συνεχίζεται πάνω από αχανείς παγωμένες εκτάσεις. Ανταρκτική, ένας άσπρος πλανήτης. Εκατοντάδες κορυφές και κάπου ανάμεσά τους ο στόχος της ορειβατικής αποστολής, το βουνό Βίνσον Μασίφ. Το αεροπλάνο της αποστολής πλησιάζει στα Patriot Hills, όπου βρίσκεται ο μοναδικός μπλε αεροδιάδρομος. Patriot Hills. Σε αυτό το ιδιόμορφο αεροδρόμιο δεν υπάρχει κανένα ραντάρ, κανένα ραδιοβοήθημα. Μετά από μια φανταστική πτήση, πολύ ήρεμη, μέσα σε ένα τεράστιο θορυβώδες αεροπλάνο, φτάσαμε σήμερα 3η 30 Νοέμβρη στην Ανταρκτική, στα Patriot Hills, με καταπληκτικό καιρό, πλήρη άπνοια, θερμοκρασία γύρω στους -2-3 βαθμούς και βέβαια φυσικά θα ξεκουραστούμε λίγο γιατί ταξιδεύουμε όλη τη νύχτα και αύριο θα έχει ο Θεός, θα δούμε τι θα κάνουμε. Η βάση είναι δημιούργημα μιας ομάδας Καναδών εξερευνητών της Ανταρκτικής που έφτασαν ως εδώ πριν από μερικά χρόνια και ανακάλυψαν αυτό το διάδρομο από μπλε πάγο, ένα από τα ελάχιστα σημεία στην Ανταρκτική όπου θα μπορούσε να προσγειωθεί αεροπλάνο με τροχούς. Αν και ο προτεργάτης αυτής της πρωτοβουλίας δεν ζει πλέον, αφού το αεροπλάνο του συνετρίβει και ο ίδιος σκοτώθηκε σε μια τυχή προσγείωση πριν από λίγα χρόνια, η επιχείρηση εξακολουθεί να λειτουργεί σήμερα με την υποστήριξη της χιλιανής κυβέρνησης. Όλα τα ανθρώπινα απορρίμματα εδώ στη βάση των Patriot Hills συλλέγονται και επιστρέφουν με το αεροπλάνο στη Χιλή. Τελικά γεγονός είναι, φτάσαμε στην Ανταρκτική, σε αυτή την Ήπειρο, ενθουσιάστηκα πάρα πολύ, το ήθελα πολύ, έχει εξαιρετικό καιρό, μακάρι να κρατήσει έτσι μέχρι το τέλος, να κάνουμε μια ανάβαση πολύ άνετη. Ο καταβλισμός των Patriot Hills αποτελείται από μερικά μόνιμα αντίσκηνα ανθεκτικά στους ισχυρούς ανέμους, καθώς και από τα αντίσκηνα των αποστολών. Η βάση των Patriot Hills λειτουργεί από τον Νοέμβριο ως τον Ιανουάριο για να υποδέχεται και να εξυπηρετεί επισκέπτες και αποστολές που θέλουν να εξερευνήσουν την Ανταρκτική. Λειτουργεί ακόμα ως βάση εξορμήσεως 2 μικρών αεροπλάνων και μιας Δακότας. Στη μέση του καταβλισμού, μια μεγάλη σκηνή λειτουργεί σαν τραπεζαρία και τόπο συνάντησης.
Η Ανταρκτική δεν αργεί να δείξει το αληθινό της πρόσωπο. Ο καιρός αρχίζει να επιδεινώνεται. Απειλητικά σύννεφα καλύπτουν τον ουρανό και ο αέρας δυναμώνει. Η ορατότητα περιορίζεται αισθητά και αυτό αναγκάζει την ομάδα να διακόψει τις μικρές εξερευνητικές βόλτες γύρω από τα Patriot Hills. Ο αέρας δυναμώνει συνεχώς, φτάνοντας στα 160 χιλιόμετρα ανά ώρα, ενώ η ορατότητα δεν ξεπερνάει το 1 μέτρο. Μία ανταρκτική θύελλα έχει ξεσπάσει. Η επόμενη μέρα έρχεται καλύτερη. Ο αέρας έχει πέσει στα 35 χιλιόμετρα ανά ώρα. Έτσι, όλοι αρχίζουν την αποκατάσταση των ζημιών, καθώς η θύελλα έχει προκαλέσει πολλές καταστροφές. Ο καιρός βελτιώνεται και έτσι καταφέρνει να προσγειωθεί και η Ντακότα που είχε αποκλειστεί στο νότιο πόλο. Περιμένοντας τη βελτίωση του καιρού, η ελληνική αποστολή βρίσκει την ευκαιρία να αποδείξει τις κατασκευαστικές της ικανότητες, φτιάχνοντας ένα ιγκλού. Ο καιρός έχει βελτιωθεί και η ομάδα αποφασίζει να συνεχίσει το ταξίδι της για την κατασκήνωση βάσης, που βρίσκεται στους πρόποδες του ορεινού όγκου Βίνσο Μασίφ, στα 2.000 περίπου μέτρα υψόμετρο. It's going to be a short flight, about 40 minutes. The cabin doesn't get real warm, all right, but we should be able to bear it. It's not too long. And I guess that's it, really. Not too much to say. Pretty simple. Η ελληνική αποστολή θα ταξιδέψει με ένα Twin Otter, μικρό αεροπλάνο με δυνατές μηχανές, κατάλληλο για ανάλογες πτήσεις.
Ερχόμενοι με το αεροπλάνο και βλέποντας τις πρώτες εικόνες, είχες την αίσθηση ότι θα προσγειωθείς σε κάποιον άλλο πλανήτη. Τελικά, προσγειωνόμενοι, είδαμε ότι πράγματι είναι ένας άλλος πλανήτης, όπου το άπειρο δεν είναι μια θάλασσα όπως την ξέρουμε, κανονική, αλλά είναι μια θάλασσα χιονιού και πάγου. Είναι μια μοναδική εμπειρία. Most of the main problems with flying in the Antarctic is basically just the weather and the whiteout conditions. You need a lot of good sunny weather and no cloud, so that you can see the snow. Otherwise, it blends in, and you're unable to see the snow surface where you're landing, and therefore you're unable to judge any distances. So that can become very dangerous. That's the most in the flying department, and of course all the winds, the high winds, also can become quite a problem with the blowing snow and drifting snow, creating a whiteout that you're unable to see the snow surface. But when the sun's shining and the winds are low like they are today, it's got to be one of the better places to fly. The weather's stable and it's quite enjoyable. Patriot Hills, Vincent Base. Hello, Lucy. Στην κατασκήνωση βάσης, την ελληνική αποστολή υποδέχεται ο Ντέιβ, ένας Αμερικανός οδηγός βουνού. Κύρια μέριμνά του είναι να ενημερώνει τη βάση στα Patriot Hills για την κατάσταση του καιρού και για το αν μπορεί να γίνει πτήση. Αναλαμβάνει επίσης να συνοδεύει ομάδες ως την κορυφή εφόσον το ζητήσουν. Η ελληνική αποστολή, έχοντας 3 οδηγούς βουνού στη σύνθεσή της, έχει προγραμματίσει την ανάβαση στην κορυφή του Βίνσο Μασίφ αυτόνομα. Η κατασκήνωση βάσης βρίσκεται σε ένα παγετώνα μέσα σε μια κοιλάδα την οποία ορίζει μια σειρά κορυφών γύρω της. Ο καιρός είναι θαυμάσιος και η ομάδα, καθώς δεν είναι κουρασμένη, αποφασίζει να μην χάσει καθόλου χρόνο. Ετοιμάζονται για την ανάβαση προς την πρώτη κατασκήνωση του βουνού. Από εδώ και πέρα η πορεία της ομάδας θα είναι εντελώς αυτόνομη όσον αφορά μεταφορές, διατροφή, εξοπλισμό και υποστήριξη.